χάος στο Δουβλίνο. Η κυβέρνηση κατέβασε στρατό στους δρόμους λόγω επιθέσεων μεταναστών. Σε μια άνευ προηγουμένου κίνηση, λοιπόν, η Ιρλανδική κυβέρνηση προχώρησε στο εξαιρετικό βήμα ανάπτυξης του στρατού στους δρόμους του Δουβλίνου ως απάντηση σε μια σοβαρή κατάσταση δημόσιας τάξης. Προερχόμενη από μια σειρά βίων επεισοδίων, η πόλη έχει γίνει καζάνι αναταραχών, προκαλώντας σημαντικές ανησυχίες για τη δημόσια ασφάλεια. Η ανάπτυξη του στρατού δεν αποτελεί υποκατάστατο, αλλά μηχανισμό υποστήριξης των δυνάμεων επιβολής του νόμου. Η κλιμακούμενη βία απαιτεί μια ενισχυμένη απάντηση και η παρουσία του στρατού έχει σκοπό να ενισχύσει τις προσπάθειες της Γκάρντας Ιωχάννα, της αστυνομίας της Ιρλανδίας, για τη διατήρηση της τάξης μέσα στο χάος. Μια απόφαση που συνάντησε ανάμεικτες αντιδράσεις. Η απόφαση της Ιρλανδικής κυβέρνησης να εμπλέξει τον στρατό σε πολιτικά ζητήματα έχει πυροδοτήσει ποικίλες αντιδράσεις από το κοινό. Ενώ ορισμένοι πολίτες εκφράζουν ανακούφιση για αυτή την αποφασιστική ενέργεια, άλλοι την βλέπουν με ανησυχία, εκφράζοντας ανησυχίες για τις συνέπειες μιας τέτοιας στρατιωτικής εμπλοκής. Παρά τις ποικίλες αντιδράσεις του κοινού, η Ιρλανδική κυβέρνηση είναι σταθερή στη στάση της. Έχει τονίσει ότι η ανάπτυξη είναι αυστηρά προσωρινή, με μοναδικό στόχο την αποκατάσταση της τάξης και την διασφάλιση της ασφάλειας των πολιτών. Η Ιρλανδική κυβέρνηση διαβεβαίωσε το κοινό ότι αυτή η κίνηση δεν αποτελεί ένδειξη επικείμενου στρατιωτικού νόμου, αλλά απαραίτητο μέτρο για την αποκατάσταση της ειρήνης και της ασφάλειας στην πόλη. Καθώς το Δουβλίνο διανύει αυτή την ταραγμένη περίοδο, ο ρόλος του στρατού στην υποστήριξη της αστυνομίας και η απάντηση της κυβέρνησης στην κρίση θα συνεχίσει να εξετάζεται προσεκτικά. Η ελπίδα είναι ότι αυτή η αποφασιστική ενέργεια θα βοηθήσει να αποκατασταθεί η ηρεμία και να τερματιστεί η βία που μαστίζει την πόλη. Συγκλονιστική αποκάλυψη μας έρχεται τώρα από την Ευρώπη, σύμφωνα με την οποία υπάρχει ένας αυξανόμενος αριθμός περιοχών στο Ηνωμένο Βασίλειο, το Βέλγιο, την Γαλλία και την Σουηδία, στις οποίες οι υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης και η επιβολή του νόμου μπορούν να εισέλθουν μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις και βαριά οπλισμένοι. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σ' άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.